Πάμε τώρα στον καρκίνο, το ζώδιο που είναι τρυφερό, μας φροντίζει όλους και πρέπει και εμείς να το φροντίσουμε. Ξέχασες να αναφέρεις ότι και στη γυναίκα και στον άντρα είναι και λίγο κλαψιάρης. Και λίγο γκρινιάρα και λίγο μύδλα. Συγγνώμη, καρκινάκια, σας αγαπάμε, αλλά τι να κάνουμε, έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, επειδή όλους μας φροντίζει, αλλά θέλουμε και εμείς να τον φροντίσουμε, θα του δώσουμε να πλένει τη θεϊκή του κορμάρα με αυτό το φανταστικό αφρόλουτρο φροντούς 3-σε-1 που είναι value for money και μυρίζει εκπληκτικά. Να πλώνει αυτή την κρέμα στο θεϊκό κορμί για το αλαβάστρινο δέρμα του και να μοσχοβολάει. Για τη γυναίκα έχει και άλλες ενεργές δράσεις εκεί στην περιοχή των γλουτών. Να κάνει τουλάχιστον μία φορά το μήνα αυτή τη μάσκα που είναι αλόε με βιοκυταρίνη, τη βάζει στο κρεβάτι του, την απλώνει και μετά τη βγάζει και την πετάει στα φυτά. Μοναδικό προϊόν. Και που να κάνει και ένα φυσικό lifting στο σπίτι, με μάσκα που τα μαζεύει όλα τα τούτα, τα δότα κίνα. Και είναι και για τον άντρα και για την γυναίκα καρκίνο αυτά, μην ξεχνιόμαστε, με πολύ αγάπη και φροντίδα.